Παρόλο που το Netflix φημίζεται για τις original ταινίες που παρέχει στους χρήστες, και το Amazon Prime Video προσφέρει με τη σειρά του στο κοινό original κυκλοφορίες. Μία από τις δημοφιλέστερες είναι το Sound of Metal, που κέρδισε το Oscar καλύτερου μοντάζ. Μαζί θα δούμε τις top 10 ταινίες που είναι διαθέσιμες στην πλατφόρμα. Ωστόσο, αν κάποιες από αυτές δεν εμφανίζονται στο Amazon στην Ελλάδα, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε VPN. Η πρώτη ταινία της λίστας είναι το Uncle Frank. Η ταινία μας γυρίζει πίσω στο 1973, όπου η 18χρονη Beth αφήνει την επαρχιακή της πόλη για να σπουδάσει στη Νέα Υόρκη. Εκεί επανασυνδέεται με τον αποξενωμένο θείο της, που έχει διακόψει επαφές με την υπόλοιπη οικογένεια. Γρήγορα, η Beth αντιλαμβάνεται το γιατί, μιας και ο θείος Frank είναι ομοφυλόφιλος και παρά τις αντιδράσεις της οικογένειας ζει ευτυχισμένα με τον σύντροφό του. Ο Alan Ball βάσισε το σενάριο σε αληθινές ιστορίες από τη δική του οικογένεια. Πρόκειται για μια δραματική κομμωδία του 2020 που σας αφήνει στο τέλος μια θετική νότα. Η επόμενη ταινία της λίστας είναι το Get Duked. Πρόκειται για μια βρετανική μαύρη κομμωδία του 2019 που περνά πολλά κοινωνικά μηνύματα. Τρεις μαθητές με προβλήματα μεταφέρονται στα Highlands της Σκωτίας από το δάσκαλό τους για να προσπαθήσουν να κερδίσουν το βραβείο Δούκα του Εδιμβούργου. Όλα γίνονται πιο συναρπαστικά όταν οι έφηβοι καταλήγουν να αγωνίζονται εναντίον του δολοφονικού κυνηγού του Δούκα, τον οποίο έπαιξε ο Eddie Izzard. Ακολουθεί το οσκαρικό Sound of Metal του 2019. Ο Ruben, ένας punk metal drummer και πρώην χρήστης ναρκωτικών, χάνει σταδιακά την ακοή του. Γνωρίζει τον Τζο, που είναι επικεφαλής σε μια ομάδα κοφών και τον βοηθά να συμβιβαστεί με την όλη κατάσταση. Ο εκπληκτικός ηχητικός σχεδιασμός της ταινίας, που κέρδισε Όσκαρ, σας βυθίζει στην εκπληκτική ιστορία του Ruben και τις εμπειρίες των γύρω του. Μία ακόμα original ταινία του Amazon Prime Video είναι το Small Axe του Steve McQueen. Η σειρά των 5 ταινιών περιγράφει την εμπειρία της ζωής των μεταναστών της Δυτικής Ινδίας στο Λονδίνο από τη δεκαετία του 1960 έως τη δεκαετία του 1980. Οι ταινίες που συνθέτουν το Small Axe είναι η Mangrove, Lovers Rock, Red, White and Blue, Alex Whittle και Education. Σκρολάροντας τον κατάλογο του Amazon Prime Video και τις νέες του original κυκλοφορίες, θα βρείτε και το Sylvie's Love. Βρισκόμαστε στο 1957 στο Harlem, που η Sylvie Parker γνωρίζει τον σαξοφωνίστα Robert Holloway και αμέσως ερωτεύονται. 5 χρόνια μετά, η σχέση τους δοκιμάζεται. Η ταινία σας δίνει μια γεύση από εκείνη την εποχή της jazz, της ανόδου της rock and roll, τα αθώα 50s και την αρχή του τέλους της αθωότητας και της ανεμελιάς των 60s των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Πρόκειται για ένα μελόδραμα του 2020 με τη λογική μιας παλιότερης εποχής, την οποία κοιτά νοσταλγικά αλλά και αναθεωρητικά η ταινία. Η επόμενη ταινία είναι το καθόλου συνηθισμένο θρίλερ εγκλήματος I'm Your Woman, που τοποθετείται χρονικά στη δεκαετία του 1970 με επίκεντρο την Jean, μια νεαρή γυναίκα που απροσδόκητα ένα βράδυ αναγκάζεται να πάρει το μωρό της και να τραπεί σε φυγή. Το νεονουάρ θρίλερ δράμα του 2020 πραγματεύεται θέματα όπως φιλετικές εντάσεις, προνόμια και επιβίωση. Μία ακόμη ταινία που μπορείτε να απολαύσετε στην πλατφόρμα είναι οι 12 ζωές της Sissy Carlyle του 2017. Μετά από μια τραγική απώλεια, η 27χρονη Sissy Carlyle δημιουργεί 11 εναλλακτικούς κόσμους για να ζήσει. Καθώς αυτοί οι φανταστικοί κόσμοι επηρεάζουν τον πραγματικό της κόσμο με εκπληκτικούς τρόπους, η Sissy μας οδηγεί σε ένα φανταστικό ταξίδι με απροσδόκητο αποτέλεσμα. Στη λίστα έχουμε και μία επιστροφή. 15 περίπου χρόνια αφού το δημοσιογράφος του Καζακστάν και τηλεοπτική προσωπικότητα Borat κόσμησε για πρώτη φορά τις μεγάλες οθόνες μας, επιστρέφει και κάνει φάρσες ανυποψία στους Αμερικανούς, ενώ παράλληλα σατυρίζει τη σύγχρονη Αμερική και όχι μόνο. Άλλη μία ταινία της λίστας είναι το Cella in the Spades του 2019, που μας μεταφέρει σε ένα διάσημο οικοτροφείο της Πενσιλβάνια, το Haldwell, όπου ουσιαστικά κυριαρχούν 5 κλίκες. Η κυρίαρχη ομάδα που έχει το προβάδισμα έναντι των άλλων είναι οι Spades με αρχηγό την Cella και διακινεί κρυφά αλκοόλ και ναρκωτικά. Ο ανταγωνισμός μεταξύ των φατριών αυτών σταδιακά μεγαλώνει, όταν ο κολλητός και δεξί χέρι της ηρωίδας, ο Μάξι, επικεντρώνει το ερωτικό του ενδιαφέρον σε ένα νέο πρόσωπο. Τότε η Cella παίρνει ως προστατευόμενη της
μία δευτεροετή, την Πάλωμα, δείχνοντάς της πώς να κινεί τα νήματα του κολεγίου. Αργότερα, η Σέλα αρχίζει να συνειδητοποιεί όμως πως το άτομο αυτό ίσως πλέον να είναι ικανό να υπονομεύσει τη θέση και της ίδιας, απειλώντας τα κεκτημένα της. Η λίστα μας ολοκληρώνεται με το The Big Sick ή αλλιώς Έρωτας μετεμποδίων του 2017. Ο Kumail και η Emily ερωτεύονται, αλλά έχουν προβλήματα όταν οι πολιτισμοί τους συγκρούονται. Με την Emily να πέφτει σε κόμμα, ο Kumail αναγκάζεται να αντιμετωπίσει τους γονείς της, τις προσδοκίες της οικογένειάς του και τα συναισθήματά του για την Emily. Η ιστορία μοιάζει απίθανη, κι όμως βασίζεται στην πραγματική ιστορία του γεννημένου στο Πακιστάν κομικού Kumail Nanjiani και της γυναίκας του Emily V. Gordon. Αυτές ήταν οι προτάσεις μας. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να χαλαρώσετε και να στριμάρετε για να τις απολαύσετε.